Κατσιαρός. Δαλκίδης για το Βλαχούδη. Πίσω στον Νικολάου. Κέννεντι. Κλείστηκε και έχασε από τον Κωνσταντόπουλο. Κομάρ άνοιξε για τον Ανδριόπουλο. Περιμένει πάντα ο Μιλόγεβιτς στην περιοχή. Ο Παπαχρήστος πολλές πάσες. Πέθος του Πανετολικού. Αργός ρυθμός. Βγήκε και ο Συρίγος. Και άλλαξε από την άλλη πλευρά για τον Πόλη. Ο Πόλης θέλει να παίξει το 1-2 με τον Παπαχρήστο. Λάθος. Κέννεντι και ο Άρης με προϋποθέσεις αντεπίθεσης. Μπαλιά για τον Μπορμπόκι. Κακή ήταν. Πίσω στο Λεκίδι από τους παίκτες του Πανετολικού. Και τώρα ο Κωνσταντόπουλος για τον Ανδριόπουλο. Τζιόκας. Πάλι ο Ανδριόπουλος. Για τον Κομάρ, ωραίο το 1-2. Πάλι για τον Κομάρ η μπαλιά του. Τετάρτετ με τον Κατεργιανάκη, τον Πλασάρη. Πάλι ο Κομάρ, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Πανετολικός ανοίγει το σκορ εδώ στο Αγρίνιο. Κάνει το 1-0. Και το τι γίνεται εδώ δεν περιγράφεται. 1-0 λοιπόν από τον γκολ του Σλάβκο Κομάρο. Ο Κατεργιανάκης βγήκε να του κλείσει την έξοδο. Προς στιγμή το κατάφερε. Η μπάλα όμως γύρισε στον Κομάρ που βγήκε τετατέτε μετά ανυπεράσπιση. Άνοιξε λοιπόν το σκορ. Στο Αγρίνιο Πανετολικός κάνει το 1-0. Ξανά το πλάσιο ο Κατεργιανάκης με τα πόδια βρίσκει. Τα άδεια δίχτυα την πλασάρει και ανοίγει το σκορ. Πανετολικός Άρης 1-0. Βλέπετε τι γίνεται στο γήπεδο. Πολλές φωτοβολίδες μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μποδιώτης αναγκαστικά διακόπτει το παιχνίδι για να φύγουν οι φωτοβολίδες. Να λοιπόν που στο 31 προς 32 ο Κομάρ ανοίγει το σκορ στο ημίωρο για τον Πανετολικό. Κάνει το 1-0 και ασφαλώς δίνει άλλη τροπή στο σημερινό Super Derby της κατηγορίας. Λόγω του βαθμολογικού ενδιαφέροντος βέβαια, το αποκαλούμε έτσι, καθώς καμία ομάδα από τις δύο δεν θέλει να χάσει. Θα δούμε την αντίδραση στη συνέχεια του Άρη με τον Βλαχούδη που πήρε από τον Μητσόπουλο. Ασφαλώς ο Άρης θα βγει πιο μπροστά τώρα. Καλκίδης. Προσπαθία του Ζακόπουλου με τον Κατσιαρό. Το παιχνίδι απέκτησε ξαφνικά πάθος και δύναμη. Προσπάθεια του Δαλκίδη, Θόδωρο Δαλκίδη, η παλιά του δεν πέρασε ποτέ. Ο Πανετολικός με τον Παπαχρήστο προσπαθεί να βγει στην αντεπίθεση. Η παλιά του για τον Τζιόκα είναι καλή. Ο τελευταίος θέλει να φύγει από τον Μητσόπουλο. Ο Μποδιώτης άφησε το παιχνίδι. Και τώρα ο Άρης με τον Πανόπουλο. Θέλει να κάνει μόνος του την προσπάθεια. Φάουλ λέει ο Μποδιώτης. Εδώ η υπόδειξη του διαιτητή ήταν με καθυστέρηση. Λακούδης. Παλιά του ο Λιολίδης με το κεφάλι. Κατσιαρός. Φάουλ από τον Κόγιογλου, το φάουλ στον παίχτη του Άρη. Μποδιώτης τα λέει εκεί με τους παίχτες σε ήρεμο ύφος. Πολύ καλά κυλάει το παιχνίδι. Μπορμπόκης πάνω στην μπάλα. Δύο παίχτες του Πανετολικού κλείνουν τη δίωδο προς την αιστεία του Λεκίδη. Μπορμπόκης που άλλαξε για τον Πανόπουλο. Είναι πολύ μακριά. Ο τελευταίος κάνει το σούτ. Ο Λεκίδης σε μπλοκάρει σε σωστή θέση χωρίς να έχει προβλήμα. Ένα ακόμα σούτ από τους παίκτες του Άρη. Κέννεντι. Θέλει να τα κάνει όλα μόνος του. Παλιά του για τον Λιολίδη, μπερδεύτηκε με τον Μπορμπόκι, βοηθάει και ο Κέννεντι. Φάουλ επιθετικό του Κέννεντι πάνω στο Συρίγο, καταλογίζει ο Μποδιώτης. Νάτος εδώ.
με τον Χριστολάγιο να είναι στην εκτέλεση. Βαθιά παλιά. Προσπάθησε ο Μιλόγεβιτς προς τα έξω, ήρθε ο Πανόπουλος και ο Ζακόπουλος διώχνει για τον Λιολίδη με τον Μπόλι εκεί. Λιολίδης που θέλει να περάσει. Πλάγιο για τον Άρη Λομπουδιώτης και ο επόπτης. Πάλα πίσω στον Δαλκίδη. Προσπάθεια του Μπορμπόκη. Ο Τσόπουλος γύρισε προς τα πίσω για τον Δαλκίδη. Πήγε να γίνει το λάθος και έγινε. Ο Κομάρ γίνεται παραλήπτης της μπάλας. Μένει και όρθιος στο μαρκάρισμα του Δαλκίδη. Να ο Πανετολικός στο προσκήνιο. Μπαλιά του για τον Μιλόγεβιτς. Ο τελευταίος χάνει το κοντρόλ της μπάλας και δίνει ευκαιρία στον Κέννεντι να βγάλει τον Άρη. Με τον Βλαχούδη για τον Κατσιαρό. Κέννεντι βγήκε δυνατά επάνω του και έκοψε ο Τζιόκας. Ο Πανετολικός που έχει πάθος. Πάντα ο Τζιόκας γυρίζει την μπάλα προς τα έξω. Παπαχρήστος, Κωνσταντόπουλος στο σούτ, out. Να εδώ παίχτης του Πανετολικού. Περιμένουμε να γυρίσει κάποια μπάλα. Τριανάκης στον Νικολάου. Τώρα ο Ζαχόπουλος για τον Κατσιαρό. Μαρκάρει Κόγιογλου. Μπορμπόκης με 2. Φάουλ. Το Σφυρίγο ήτανε. Θα λάθος από τους παίχτες του Άρη που δείχνουν να έχουν κάποιο πρόβλημα στο κέντρο. Να δούμε τον Τζιόκα. Έχει χώρο. Κοντά το Μητσόπουλος, πάντα ο Τζιόκας. Οι τρίπλες, ο Παπαχρήστος. Πολύ ωραία μπαλιά για τον Κομάρ. Κάνει τις προσπίσεις. Κατάει την μπάλα, βγάζει προς τα πίσω. Ο Τζιόκας κόβει για τον Ανδριόπουλο. Στην περιοχή ο τελευταίος θα κάνει το πλασέ. Ο Μιλόγεβιτς δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα ρίχνια. Ο Κομάρ γυρίζει το σουτ που γίνεται από τον Παπαχρήστο. Η μπάλα είναι out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Πανετολικό να φτάσει κοντά στο 2-0. Το σουτ τελικά ήταν τον Γιώργο Κόγιογλου που βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Ωραία ο Τζιόκας, βγάζει για τον Ανδριόπουλο, τελευταίος κάνει πολύ έξυπνα μια συρτή σέντρα σουτ. Δεν μπορεί ο Μιλόγεβιτς, ο Κομάρ εδώ στη συνέχεια βγάζει την μπάλα προς τα έξω και το σουτ τελικά ήταν από τον Παπαχρήστο, out. Να και ο Ραβούσης που βλέπει την ομάδα του να προηγείται 1-0, να κάνει ευκαιρίες. Λαχούδης για τον Κατσιαρό, η μπαλιά του πολύ δυνατή, την πρόλαβε ο Κατσιαρός, γύρισε πίσω. Το άνοιγμα τώρα για τον Κέννεντι. Έκοψαν οι παίκτες του Πανετολικού που δείχνουν να έχουν αναθαρρήσει μετά τον γκολ και βγαίνουν με τον Τζιόκα. Η μπαλιά του για τον Κομάρ. Ο Πανετολικός που προσπαθεί. Ο Κομάρ που πέρασε. Είναι έτοιμος να κάνει τη σέντρα. Η μπάλα περνάει προς τα έξω. Βλαχούδης. Σηκώνεται και ο κόσμος μπροστά. Δεν μπορώ να δω. Αναγκαστικά σας κάνω περιγραφή από το monitor. Γιατί οι φίλοι σηκώνονται μπροστά μου και είναι δύσκολο να διακρίνω τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Μητσόπουλος τώρα στη συνέχεια του παιχνιδιού. Πανόπουλος για τον Μπορμπόκη. Το Συρίγο πάλι στον Πανόπουλο. Θέλει να περάσει, πέρασε από τον Ανδριόπουλο, πέρασε μπαλιά για τον Βλαχούδη. Ο Μποντιώτης μπορούσε να αφήσει πλεονέκτημα, δεν έδωσε φάουλ. Όλα αυτά κάτι λιγότερο από 6 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ζωντανή μετάδοση του τρίτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης από το γήπεδο του Πανετολικού. Πανετολικός Άρης 1-0 με τον γκολ του Σλάβκο Κομάρ στο 32. Η σέντρα προς τα καρέ του Λεκίδη, μια πρώτη κεφαλιά, ο Κασιαρός δεν προλαβαίνει την μπάλα που κυλάει out. Και ο Λεκίδης βέβαια στη συνέχεια. Το βολέκι που μονομαχεί και ο Μιλόγεβιτς με τον Κέννεντι. Λιολίδης με τον Μπόλι.